Για πες μας τι γίνεται με το... Ο Μητσοτάκης. Γι' αυτό. Σήμερα. Για πες μας τι γίνεται. Ο Πρωθυπουργός σε λίγη ώρα στο Βερολίνο θα πάρει μέρος στην διάσκεψη ηγετών της Ευρωπαϊκής Ένωσης με τις χώρες των Δυτικών Βαλκανίων. Θα είναι εδώ και η κυρία Φορντελάιεν και ο κύριος Σαρλ Μισελ. Ο Πρωθυπουργός θα μιλήσει μάλλον για το πρωταγωνιστικό ρόλο της Ελλάδας ως πυλώνα σταθερότητας ασφάλειας στην περιοχή, αλλά και ως δύναμη κλειδί ενεργειακά τώρα που η Ευρώπη αγωνίζεται για την απεξάρτηση από τη ρωσική ενέργεια. Ο ρόλος της Ελλάδας, σύμφωνα με όσα μαθαίνουμε, θα πει ο Πρωθυπουργός, είναι πάρα πολύ μεγάλος σε αυτό το ζήτημα. Δίνουμε αέριο πια, θα δίνουμε σε λίγο αέριο και στη Βουλγαρία, αέριο που θα μπορεί να πηγαίνει και στην υπόλοιπη Ευρώπη. Έχουμε τη Ρεβιθούσα, έχουμε την Αλεξανδρούπολη, σε λίγο θα έχουμε και άλλο τέρμιναλ φυσικού αερίου στην Κόρινθο και βέβαια μπορούμε να εξάγουμε και ηλεκτρικό στα Δυτικά Βαλκάνια, ηλεκτρική ενέργεια που θα πηγαίνει και μέχρι τη Γερμανία και την Αυστρία. Με τα φωτοβολταϊκά μας και με αυτά. Φυσικά θα ενημερώσει και τους υπόλοιπους για τα νεότερα με τις τουρκικές προκλήσεις. Δεν ξέρουμε εάν θα έχει κάποιο τετ-α-τετ ξανά με τον κύριο Σόλτς. Πιθανό είναι αυτό, αλλά πολύ πιθανό είναι να μιλήσει και ιδιαίτερα με την κυρία Φορντελάιεν, ο Έλληνας Πρωθυπουργός. Το μεσημέρι, κατά τις 3 θα έχουμε δηλώσεις του Πρωθυπουργού. Τέλος να πω ότι ξεκινάει σε λίγο στο Μίνστερ της Γερμανίας και η διάσκεψη των G7, των Υπουργών Εξωτερικών, των μεγαλύτερων 7 βιομηχανικών κρατών του κόσμου, θέμα η Ουκρανία και κυρίως οι νέες ανακοινώσεις του ΟΗΕ ότι από την αρχή του πολέμου υπάρχουν στην Ουκρανία 14 εκατομμύρια πρόσφυγες. 7 εκατομμύρια Ουκρανοί έχουν φύγει στο εξωτερικό, 1 εκατομμύριο βρίσκονται στην Πολωνία και άλλο 1 εκατομμύριο στη Γερμανία. Μιλάμε για την μεγαλύτερη ανθρωπιστική καταστροφή μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, με ευθύνη βέβαια της Ρωσίας και της εισβολής που έκανε στην Ουκρανία. Να σου πω, Παντελή, όταν είναι ο Πρωθυπουργός έξω για εσωτερικά ζητήματα μιλάει, δηλαδή αν τον ρωτήσετε για τον Ερντογάν και τα λοιπά, το απαντάει τώρα αυτά ή συνήθως? Κοίτα, για τα εθνικά λες, εάν τα απαντήσει. Ναι. Καλά, θα απαντήσει βέβαια, εννοείται. Κυρίως αποφεύγουν τα εσωτερικά. Τα εσωτερικά, τα πολιτικά, τα εσωτερικά. Έχεις πάει, δεν θα μιλήσει για τις υποκλοπές, ας πούμε. Ναι, κατάλαβα, του νοικοκυριού. Οπότε να το ρωτήσετε και για τον Ερντογάν, για τον Ταβούσο, να το ρωτήσετε. Θα απαντήσει σήμερα, φαντάζομαι. Και είναι και καλή συγκυρία γιατί είναι θάνατος στη Γερμανία τώρα. Θα απαντήσει από εκεί, φαντάζομαι. Γιατί περίπου στις 3 η ώρα Ελλάδος θα είναι η δηλώση.